Χρόνος: 1944 περίπου. Τόπος: Auschwitz. Ένα εγκαταλειμμένο στρατόπεδο στην κατεχόμενη Πολωνία που όλοι γνωρίζουν ότι αξιοποιείται από τις δυνάμεις του άξονα, χωρίς να αναρωτιούνται τον τρόπο. Ο Ελί Βιζέλ, τότε 16χρονος έφηβος, περιγράφει ένα έκτακτο προσκλητήριο όπου αυτός και οι σύντροφοί του, με την απειλή όπλων, καλούνται να παρακολουθήσουν τον παραδειγματικό απαγχωνισμό δύο αντρών και ενός 12χρονου παιδιού. «Μα πού είναι ο καλός Θεός, πού είναι?» φωνάζει κάποιος από το στοιχισμένο πλήθος. Η εντολή δίνεται. Οι δύο άντρες πεθαίνουν ακαριέα. Όχι όμως και το παιδί. Το πλήθος στέκεται πάνω από μισή ώρα παρακολουθώντας τον να βογκάει παλεύοντας για τη ζωή. «Μα πού είναι τέλος πάντων ο Θεός?» φωνάζει ξανά το ίδιο πρόσωπο απελπισμένα. «Νάτος», το απαντάει ο Βιζέλ. «Είναι κρεμασμένος πάνω σε αυτή την αγχώνη». Σχεδόν 80 χρόνια αργότερα, οι χριστιανικές κοινωνίες ακόμα δεν ξέρουν πώς να διαχειριστούν τη συνενοχή τους σε ένα μαζικό έγκλημα που αποκάλεσαν ολοκαύτωμα αρκετά άστοχα. Στο σημερινό επεισόδιο επισκεπτόμαστε το Διορθόδοξο Κέντρο της Εκκλησίας της Ελλάδος και συζητάμε με τον επιστημονικό συνεργάτη του κύριο Χρήστο Νάσιο για την ευθύνη της Εκκλησίας απέναντι σε κάθε ακραία αλλά και απαρατήρητα καθημερινή έκφανση του μίσους, μέσα από ένα γεγονός που υπενθυμίζει ότι η αδιαφορία για τον αδερφό μας δεν αφήνει μόνο γυμνό και διψασμένο το συμπάσχοντα Χριστό κατά την παραβολή της τελικής κρίσεως, αλλά με ευκολία τον στέλνει για θανάτωση σε θαλάμους αερίων. Σας καλωσορίζω στο Διορθόδοξο Κέντρο της Εκκλησίας της Ελλάδος, το οποίο αποτελεί τον επιμορφωτικό και συνεδριακό οργανισμό της Εκκλησίας της Ελλάδος και βρίσκεται στην Ιερά Μονή Πεντέλης, στην Ιερά Μονή Κοιμήσεως της Θεοτόκου Πεντέλης. Αδελφός της Μονής υπήρξε και ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και πάσης Ελλάδος Δαμασκηνός. Πολλές φορές νιώθω ότι κάτι από την πνευματική του κληρονομιά έχει μείνει εδώ στην ατμόσφαιρα και μας εμπνέει στο έργο μας. Το ολοκαύτωμα έχει χαρακτηριστεί και δικαίως ως το απόλυτο κακό ή ως η κόλαση επί γης. Είναι κάτι εξαιρετικά ιδιαίτερο, μοναδικό. Είναι μια έκφραση του δαιμονικού, του εωσφορικού κακού που εισβάλλει μέσα στην ιστορία και ενσαρκώνεται ως κακό, έτσι. Πώς όμως έγινε δυνατό το αδιανόητο, αν όχι με τη συνδρομή του ανθρώπου που ενστερνίστηκε το κακό, έτσι, και έγινε συνεργός του. Αυτό που συνέβη, η συστηματική δηλαδή εξόντωση περίπου 6 εκατομμυρίων Εβραίων αλλά και άλλων μικρότερων ομάδων όπως η Ρωμά, δεν ήταν κάτι το ξαφνικό, αλλά υπήρχε μια μακριά διαδικασία που προλύανε το έδαφος για να φτάσουμε σε αυτό το αδιανόητο και απάνθρωπο γεγονός του ολοκαυτώματος. Υπάρχει βεβαίως η φωτεινή πλευρά του ευρωπαϊκού πολιτισμού, τα επιτεύγματα με το θρίαμβο του ορθού λόγου, τον διαφωτισμό, το θρίαμβο των δημοκρατικών αξιών, των δικαιωμάτων του ανθρώπου, αλλά να μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και κάποιες αιματοβαμμένες σελίδες στην ιστορία του ευρωπαϊκού πολιτισμού που έχουν να κάνουν με την συστηματική εξόντωση ηθαγενών πληθυσμών, με την αποικιοκρατία, με την σιωπή ή την ένοχη ανοχή της συστηματικής εξόντωσης των χριστιανών της Μικράς Ασίας, των γενοκτονιών που συνέβησαν εκεί. Και φυσικά υπήρχε πάντα ένας διάχυτος αντισημιτισμός που κατά περίπτωση λάμβανε και βίαιες μορφές όπως τα πογκρόμ. Θυμηθείτε ότι ακόμη και όταν δημιουργήθηκαν τα σύγχρονα εθνικά ευρωπαϊκά κράτη που επαγγέλλονταν την ισονομία και την ισοπολιτεία όλων των πολιτών τους, οι Εβραίοι υπέφεραν διώξεις. Θυμηθείτε την περίπτωση Ντρέιφους στη Γαλλία το 1894 ή τα χαλκευμένα πρωτόκολλα των σοφών της Σιών. Υπήρχαν λοιπόν γεγονότα και δηλητηριώδη ιδεολογήματα ήδη πριν από την άνοδο του ναζισμού που προλύαναν το έδαφος για το ολοκαύτωμα. Βεβαίως τα όσα προηγήθηκαν, ενώ οι προηγούμενες γενοκτονίες και τα μαζικά εγκλήματα πολέμων δεν μπορούν να συγκριθούν με τη μοναδικότητα του ολοκαυτώματος, το οποίο έφτασε στην βιομηχανοποίηση της δολοφονικής διαδικασίας.
ποια πιστεύετε ότι είναι τα σημαντικότερα ιστορικά στοιχεία που θα πρέπει να φωτιστούν και ποιες είναι οι σημαντικότερες παρανοήσεις? Νομίζω ότι οι μεγαλύτερες παρανοήσεις σχετικά με το ολοκαύτωμα είναι ότι αυτό αφορά μόνο τους Εβραίους ή ότι ήταν λίγο πολύ ένα απλώς ατυχές γεγονός, παράπλευρες απώλειες κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ένα από τα πολλά θλιβερά γεγονότα που συνέβησαν τότε. Αντιθέτως, πιστεύω ότι το ολοκαύτωμα αφορά όλους μας, όλη την ανθρωπότητα και πρέπει διαρκώς η ανθρωπότητα να αναμετράται με αυτό και να αναλογίζεται πώς είναι δυνατόν ο άνθρωπος να φτάσει στο σημείο, ανθρώπινα όντα να φτάσουν στο σημείο να προκαλέσουν τόση οδύνη σε άλλα ανθρώπινα όντα. Επειδή το αδιανόητο συνέβη ήδη μία φορά, πάντα υπάρχει ο κίνδυνος να επαναληφθεί, αν δεν μελετήσουμε και δεν αναδείξουμε επαρκώς τους μηχανισμούς που το προετοίμασαν και το υλοποίησαν. 30 Ιανουαρίου 1933. Ο Χίτλερ εκλέγεται καγκελάριος. Σε μια συζήτηση στη συναγωγή του Βερολίνου την ίδια μέρα, φαίνεται να επικρατεί απάθεια. Βεβαίως την κορυφαία ευθύνη φέρουν οι Ναζί, καθώς στον πυρήνα τους εξυμνούν το πρότυπο του αιμοσταγούς πολεμιστή, στρατιώτη, αυτού που με τη βία και τον θάνατο υποτάσσει τους υποδεέστερους. 30 Ιουνίου, ίδιο έτος. Η νύχτα των μεγάλων μαχαιριών. Τα SS δολοφονούν εσωκομματικούς και εξωκομματικούς αντιπάλους του Χίτλερ και παρελάβουν στο Βερολίνο. Θα μπορούσε όμως αυτό το ολοκαύτωμα να συμβεί αν δεν υπήρχε η συνδρομή μιας ολόκληρης κοινωνίας που είχε ήδη αποδεχτεί ότι η ύπαρξη των Εβραίων και άλλων ομάδων όπως οι ανάπηροι ή οι Ρωμά αποτελεί πρόβλημα για την κοινωνία και πρέπει αυτοί να εξοβελιστούν με οποιονδήποτε τρόπο. 15 Σεπτεμβρίου 1945. Οι νόμοι της Νιρεμβέργης. Έπειτα από 2 χρόνια σταδιακών πιέσεων και διώξεων, στέρηση των πολιτικών δικαιωμάτων των Εβραίων, απαγορεύεται ο γάμος μεταξύ αυτών και Γερμανών. 9 και 10 Νοεμβρίου 1948. Η νύχτα των κρυστάλλων. Εκτεταμένα πογκρόμ σε μαγαζιά, σπίτια και συναγωγές Εβραίων. Οι δρόμοι καλύπτονται από θρηματισμένα γυαλιά. Δεν αφορά μόνο τη γερμανική κοινωνία της εποχής. Και άλλες ευρωπαϊκές κοινωνίες κατακτημένες από τους Ναζί συνεργάστηκαν πρόθυμα για να εξοντώσουν και τους δικούς τους Εβραίους. Να σας θυμίσω ότι πριν φτάσουμε στην επωνομαζόμενη τελική λύση, την απόφαση που πάρθηκε τον Ιανουάριο του 1942 έξω από το Βερολίνο από τους Ναζί για την πλήρη εξόντωση των Εβραίων, είχαν αναζητήσει άλλες λύσεις. Όπως για παράδειγμα να μεταφέρουν όλους τους Εβραίους στη Μαδαγασκάρη. Αλλά κάτι τέτοιο ήταν οικονομικά ανέφικτο και η Μαδαγασκάρη ήταν, νομίζω, υπό βρετανική κατοχή. Επικοινώνησαν με άλλα κράτη με σκοπό να στείλουν εκεί τους Εβραίους της Γερμανίας και των κατακτημένων χωρών. Κανένα κράτος δεν δέχτηκε. Εκτός από την Δομινικανή Δημοκρατία, αυτό το μικρό κρατήδιο της Καραϊβικής, που προθυμοποιήθηκε να δώσει 100.000 βίζες σε Εβραίους της Ευρώπης, αλλά μόλις νομίζω 4.000 ή 5.000 κατάφεραν να φτάσουν εκεί και να σωθούν. Ich will heute wieder ein Prophet sein. Wenn es dem internationalen Finanzjudentum in und außerhalb Europas gelingen sollte, die Völker noch einmal in einen Weltkrieg zu stürzen, dann wird das Ergebnis nicht die Bolschewisierung der Erde und damit der Sieg des Judentums sein, sondern die Vernichtung der jüdischen Rasse in Europa. 1 Σεπτεμβρίου 1939. Εισβολή στην Πολωνία. Και ως μεγάλη έκπληξη όλων, ξεκινά ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Ίδια μέρα. Επιχείρηση Ακτιών ΤΑΦ4. Πρόγραμμα ευθανασίας ατόμων με σωματικές, νοητικές ή ψυχικές αναπηρίες. Παραδίδονται συχνά και οθελώς πάνω από 70.000 άτομα, ενήλικες και παιδιά, και θανατώνονται σε άσυλα και νοσοκομεία. Το πρόγραμμα διακόπτεται επίσημα το 1941, έπειτα από έντονες διαμαρτυρίες της Γερμανικής Καθολικής Εκκλησίας, αν και συνεχίζεται μέχρι τα τέλη του πολέμου. Συνηθισμένοι άνθρωποι της διπλανής πόρτας, κάποιοι από τους οποίους
είχαν και χριστιανικό υπόβαθρο, βέβαια εντός πολλών εισαγωγικών το χριστιανικό, μεταβλήθηκαν σε τέρατα και δολοφόνους χωρίς ήκτο. 21 Φεβρουαρίου 1940 εγκαινιάζεται το στρατόπεδο του Auschwitz για Πολωνούς και πολιτικούς κρατουμένους. 4 Απριλίου 1941 πρώτες δοκιμαστικές δολοφονίες σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. 20 Ιανουαρίου 1942 η τελική λύση για την επίλυση του εβραϊκού ζητήματος. 15 Φεβρουαρίου, λιγότερο από ένας μήνας αργότερα, ο πρώτος εκτοπισμός στο Auschwitz. Να θυμίσω ακόμη ότι οι σύμμαχοι κάποια στιγμή έλαβαν σαφείς πληροφορίες για το τι συνέβαινε στο Auschwitz. Και όμως αρνήθηκαν να το θέσουν σαν προτεραιότητα τη διάσωση των Εβραίων. Μήπως λοιπόν η ταύτιση του ολοκαυτώματος αποκλειστικά με μία μικρή ομάδα ναζιστών ή μόνο με το Χίτλερ μας κάνει να παραγνωρίζουμε ότι υπάρχουν μικρές ή μεγάλες ευθύνες για όλους όσοι συμμετείχαν με τον έναν ή τον άλλον τρόπο, ή ακόμη μπορεί να έχουν ευθύνες και όσοι μπορούσαν να βοηθήσουν στη διάσωση των Εβραίων και δεν το έπραξαν. Μετά από μια μακρά σιωπή δεκαετιών, το γεγονός του ολοκαυτώματος αναδύθηκε στη μνήμη των περισσότερων ευρωπαϊκών λαών μέσα από μια μακρά και επίπονη διαδικασία, γιατί τα τραύματα και οι πληγές του παρελθόντος είναι ακόμη ανοιχτά και δεν πρόκειται να επουλωθούν αν δεν αποδοθεί δικαιοσύνη μέσω της αποκατάστασης της ιστορικής μνήμης και της ιστορικής αλήθειας για τη δικαίωση των θυμάτων έτσι όπως τους αρμόζει. Today is the 24th of April 1945. The things in this camp are beyond describing. Pictured in the paper cannot describe it at all. The things they have committed, well, nobody would think they were human at all. We actually know now what has been going on in these camps. I know personally what I am fighting for. Μπορεί λοιπόν ο χριστιανός να κλείνει τα μάτια ή να αποστρέφει το πρόσωπό του σε αυτό το γεγονός? Υπήρξε η στάση των χριστιανών της Ευρώπης σύμφωνη με τη διδασκαλία και τις αρχές της πίστης τους? Μπορεί ο χριστιανός να συμβιβάζεται ή να μένει απαθής όταν το κακό διαβρώνει την ύπαρξή μας? Η εντολή της αγάπης δεν αφορά σε μια συναισθηματική απλώς κατάσταση, αλλά σε μια στάση ζωής. Μια στάση ζωής που εναντιώνεται στο μίσος και απέναντι στο μίσος αντιτάσσει την αλληλεγγύη, την υποστήριξη προς τον αδύναμο, την αγωνία για την πνευματική πρόοδο και την πνευματική επιστροφή του παραστρατημένου και όχι στην εξόντωση του διαφορετικού. Τα τελευταία χρόνια όντως γίνεται συχνά λόγος για πιστούς και κληρικούς ενίοτε που συμπορεύονται με νεοναζιστικά μορφώματα και υιοθετούν έναν ακραίο λόγο που σπέρνει το μίσος και τον διχασμό στις καρδιές των ανθρώπων. Είναι αδικαιολόγητο νομίζω στις μέρες μας να γίνεται κανείς και περισσότερο ένας χριστιανός να γίνεται όργανο πατριδοκάπηλων και χριστέμπορων οι οποίοι προωθούν μια ιδεολογία βαθιά αντιχριστιανική, προβατός χιμηλίκη, σαν αυτούς για τους οποίους μιλά ο Απόστολος Παύλος στις πράξεις των Αποστόλων όταν απευθύνεται στους πρεσβυτέρους της Εφέσου και τους λέει ότι ανάμεσά σας θα αναδυθούν λύκοι με σκοπό να διχάσουν και να υφαρπάξουν το πίμνιο. Όσο απογοητευμένος ή απογοητευμένη να είναι κανείς από την εκάστοτε οικονομική ή πολιτική κατάσταση, όσο αδικημένος ή αδικημένη να νιώθει κάποιος, δεν μπορεί να συντάσσεται με πολιτικά μορφώματα που έχουν δαιμονικές αντιλήψεις. Γιατί τι άλλο είναι η ναζιστική ιδεολογία σε όλες τις εκφράσεις όταν συγκρούεται με τη βασική αρχή της πίστης μας ότι όλοι οι άνθρωποι είναι πλασμένοι ως εικόνες του Θεού και είναι πλασμένοι να είναι ελεύθεροι. Αξίζει να σημειώσουμε ότι δεν είναι δική μου όρη αυτή, να σημειώσουμε ότι και επισήμως η Εκκλησία της Ελλάδος, το επίσημο έντυπό της στο Εκκλησία από το 1945, όταν ήταν ακόμη νοπές οι φρεκαλαιότητες, χαρακτήρισε ως δαιμονικές αυτές τις ναζιστικές αντιλήψεις, χαρακτηρισμούς που τους επανέλαβε και αργότερα.
Χρειάζεται να θυμίσω ότι ο Χίτλερ και οι ναζιστές περιφρονούσαν και εχθρεύονταν τον χριστιανισμό, ότι υπέταξαν τις τοπικές εκκλησίες και δημιούργησαν μια γερμανική εκκλησία σύμφωνη με την ναζιστική λογική, αλλά τελείως ξένη προς τον Χριστό. Ήθελαν και τα Χριστούγεννα να τα αντικαταστήσουν με τις γιορτές του Θεού Ήλιου. Σε αντίθεση με τις περισσότερες ιδεολογίες που γεννήθηκαν τον 19ο και 20ο αιώνα, ο ναζισμός ποτέ δεν θελήσε να πολεμήσει ανοιχτά την Εκκλησία. Ο Χίτλερ γνώριζε την αξία που είχε η εμπειρία της πίστης στη ζωή του καθενός μας. Φρόντισε να την εκμεταλλευτεί και η Εκκλησία είναι ο κύριος θεσμικός φορέας της. 25 Φεβρουαρίου 1920. Το πρόγραμμα και κατήχηση του Εθνικοσοσιαλιστικού Κόμματος. Το κόμμα υποστηρίζει την άποψη ενός θετικού χριστιανισμού, χωρίς να συνδέεται με ορισμένο δόγμα. Για τον ναζιστικό κοσμοίδωλο όμως, η Εκκλησία έχει ένα μεγάλο πρόβλημα που πρέπει άμεσα να διορθωθεί. Ξεκίνησε από τους Εβραίους. 1980. Χρυσή Αυγή. Διακήρυξη πολιτικών αρχών. Ο Ιουδαιοχριστιανισμός ήταν ο πολυσεβικισμός των Εβραίων. Κατέστρεψε την πολιτιστική κληρονομιά και την υπέροχη λατρεία της φύσεως, για να σκοτώσει έτσι τις πιο δυνατές εκδηλώσεις της δημιουργικότητας του αρείου ανθρώπου. Μετά την κατάληψη της εξουσίας από τον Χίτλερ, ξεκινά μια περίοδος μεταρρυθμίσεων, με σκοπό τον καθαρισμό κάθε θεσμού από εβραϊκά στοιχεία. Η Εθνική Εκκλησία, υποστηρίζει ο ιδεολόγος του Ναζιστικού Κόμματος και ρητός παγανιστής Άλφρεντ Ρόζενμπεργκ, θα πρέπει να ταχθεί στην εξολόθρευση κάθε ξένου χριστιανισμού που εισήχθη στη Γερμανία το σκοτεινό έτος 800. Μερικές από τις προτάσεις του. Απαγόρευση νέων εκδόσεων της βίβλου. Η αντικατάσταση των υπαρχουσών εκδόσεων από το ιερό κείμενο Mein Kampf. Η υποχρέωση του κλήρου να ομιλεί ως εκπρόσωπος του κράτους. Η αντικατάσταση του Σταυρού και των εικόνων στους ναούς από το σύμβολο της Βάστικας. Σκοπός. Η Εκκλησία να ξαναβρει τον πραγματικό Μεσσία της μετά από 20 αιώνες πλάνης. Ο θετικός χριστιανισμός είναι ο εθνικός σοσιαλισμός. Μας εξηγεί το 1947 ο Υπουργός περί των Εκκλησιαστικών. Ο εθνικός σοσιαλισμός είναι η πραγματοποίηση του θείου θελήματος που αποκαλύπτεται μέσα από το γερμανικό αίμα. Όχι, ο χριστιανισμός δεν βασίζεται στην ομολογία των Αποστόλων. Ο πραγματικός χριστιανισμός εκπροσωπείται από το κόμμα και ειδικά από τον Φίρερ. Ο Φίρερ είναι ο κήρυκας μιας νέας αποκάλυψης. Είναι ένα τελείως παγανιστικό πρότυπο που βρίσκεται στον αντίποδα της Ιουδαιοχριστιανικής παράδοσης. Είναι αντίθετο προς την χριστιανική πίστη που προτάσει την αγάπη και την προσφορά μέχρι αυτοθυσίας προς τον πλησίον. Και στην πατρίδα μας οι Ναζί σε πολλές περιπτώσεις δεν σεβάστηκαν ούτε τους ναούς ούτε τους κληρικούς. Βεβήλωσαν εκκλησίες, βασάνισαν κληρικούς, έστειλαν άλλους σε στρατόπεδα συγκέντρωσης και άλλους τους δολοφόνησαν. Είναι ο ναζισμός από μόνος του μια θρησκεία? Οι ερευνητές του φαινομένου θα αρνούνταν ένα τόσο γρήγορο συμπέρασμα. Οι ίδιοι οι Ναζί πάντως βλέπουν την ιδεολογία τους ως μια αγνή πίστη στο νέο Μεσσία, το Φίρερ. Ένα πρόσωπο που εγκαινιάζει την αποκατάσταση της φύσης από αλλοιώσεις πονηρών Εβραίων και μαλθακών χριστιανών. Ενεργώ σύμφωνα με τη θέληση του παντοδύναμου δημιουργού, γράφει διαρκώς ο Χίτλερ στο Mein Kampf. Υπερασπίζομαι το έργο του Κυρίου. Ο κύριος με θυμών, άλλωστε, ήταν η επιγραφή που κοσμούσε τα πέτα των ΕΣΕΣ στα πεδία των μαχών. Θα έλεγα ότι αποτελεί ιστορικό παράδοξο ότι στη σύγχρονη πραγματικότητα, μια πραγματικότητα που κυριαρχείται από τα ψηφιακά μέσα, από την άμεση πρόσβαση σε όλη τη διαθέσιμη γνώση και πληροφορία, είναι μια ταυτόχρονα πραγματικότητα, είναι μια κοινωνία σε σύγχυση, που επηρεάζεται από ακραίες ανορθολογικές θεωρίες, συνωμοσιολογικά κινήματα, επηρεάζεται από σκοτεινές δυνάμεις που διακινούν fake news και επιδιώκουν τη διάσπαση του κοινωνικού ιστού, επηρεάζεται από τη ρητορική του μίσους, η οποία βρίσκει ακόμη αποδοχή και στρέφει ανθρώπους εναντίον των συνανθρώπων τους που είναι πολιτιστικά, θρησκευτικά, φιλετικά ή και κοινωνικά διαφορετικοί. Για τους χριστιανούς πιστεύω ότι δεν υπάρχει καμιά δικαιολογία να υποκύπτουν στα κελεύσματα του μίσους και ακόμη χειρότερα να λαμβάνουν μέρος σε πράξεις βίας. Το μήνυμα του Χριστού είναι ξεκάθαρο. Πιο ξεκάθαρο δεν γίνεται, έτσι όπως αποτυπώνεται στην παραβολή της τελικής κρίσης, αλλά και στην παραβολή του καλού Σαμαρίτη.
Κάθε άνθρωπος, ο πιο ταπεινός, ο πιο περιθωριακός, ο πιο διαφορετικός, ο πιο αμαρτωλός, είναι εικόνα του Θεού. Αμαυρωμένη, έστω, αλλά είναι εικόνα. Και ως τέτοιος πρέπει να αντιμετωπίζεται, ως εικόνα Θεού. Στο πρόσωπο του καθενός οφείλουμε να βλέπουμε τον ίδιο τον Χριστό και τότε ξέρουμε τι πρέπει να πράξουμε. Ο κάθε άνθρωπος είναι ένα πρόσωπο ιερό. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος που είναι θρησκευόμενος να εκπαιδεύεται ως εγκληματίας. Αυτά είναι ασυμβίβαστα. Άρα όσοι φορούν το ράσο και εκφράζουν αυτό το λόγο για τη Χρυσή Αυγή προφανώς είναι απέναντί σας, είναι και απέναντι στην Εκκλησία. Είναι έξω από την Εκκλησία. Όπως μαρτυρά και η παραβολή της τελικής κρίσης, τελικά αυτή η στάση ζωής απέναντι στον συνάνθρωπό μας και ειδικά απέναντι σε αυτούς που βρίσκονται σε ανάγκη, καθορίζει αν θα βρεθούμε στο αιώνιο φως ή στο αιώνιο σκότος.